În inima Mării Egee, la doar câțiva kilometri de malurile Turciei, se află insula Lesbos, un loc încărcat de istorie, tradiții și spiritualitate, cu peisaje de o frumusețe rară, măslini seculari și ape cristaline. Lesbos este mai mult decât o destinație turistică. Aici, istoria se împletește cu credința, iar pelerini din toată lumea vin să cunoască locuri sfinte, unde oameni cu viața aleasă au murit pentru credința în Hristos. Sângele martirilor este temelia bisericii, spunea în urmă cu 1800 de ani scriitorul creștin Tertulian. Astăzi suntem în insula Lesbos, a treia cea mai mare insulă a Greciei, după insulele Creta și Evia. Iar aici ne aflăm pe urmele unui sfânt neomartir, adică un sfânt care a murit pentru credința creștină în zile mai apropiate de cele în care trăim. Vorbim aici despre Sfântul Teodor Bizantinul, un sfânt care a murit pentru Hristos în anul 1795, la vârsta de doar 21 de ani. După ce a fost bătut și torturat de turci, acesta a fost îngropat în cripta Bisericii Sfântul Atanasie din orașul Mitilinei. Această biserică este și catedrala mitropolitană a capitalei administrative a insulei. Fie că ești pelerin sau simplu turist, într-o vizită la pas prin Mitiline, capitala administrativă a insulei Lesbos, nu trebuie să ratezi catedrala mitropolitană a orașului. Închinat Sfântului Ierarh Atanasie cel Mare, edificiul este prin excelență un simbol arhitectonic care îmbină armonios arta bizantină cu cea renascentistă. Ήδη υπάρχουν ναός, χρονολογείται το 1706, είναι ο τρίτος κατά σειρά ναός. Βέβαια, ο πρώτος, γιατί δεν έχουμε στοιχεία, δεν υπάρχουν στοιχεία για τον ναό, το δεύτερο και τον πρώτο, χρονολογείται περίπου το 1500. Χρονολογείται βέβαια το 1706 ο ήδη υπάρχουν ναός, λόγω του ότι υπάρχει η πρώτη ανακαίνιση που έγινε στο ναό, λόγω σεισμού, το αριστερό κλήτος, και έτσι έχουν μείνει κάποια στοιχεία για τον ναό. Το τέμπλο μέσα στο ναό χρονολογείται και αυτό το 1700 με 1735, όπως και το κυβόριο, ο θρόνος, ο επισκοπικός θρόνος και ο άγγονας. Είναι τρίκλητη βασιλική με εγγεγραμμένο τρούλο, λόγω του ότι υπάρχει κεραμοσκεπή από πάνω. Το 1902 χρονολογούνται ο διάκοσμος του ναού και γεωγραφίες. Έγινε και επέκταση στο ναό το 1892 και έγινε ο Νάρθικας και πάνω ο Γυναικονίτης. Catedrala mitropolitană nu este importantă doar datorită rolului ei administrativ sau frumuseții sale arhitecturale și picturale, ci mai ales pentru faptul că în ea se păstrează întregi moaștele Sfântului Teodor Bizantinul, ocrotitorul orașului Mitiline și al întregii insule. Sfântul se numără printre noii mucenici greci, așa cum sunt sfinții Ioan Rusul sau Efrem cel Nou, și a mărturisit pentru Hristos la vârsta de 21 de ani, aflându-și sfârșitul pământesc în ziua de 17 februarie a anului 1795. Ο Άγιος γεννήθηκε το 1774, δεν είναι Μυτιληνιός, είναι από το νεοχώρι του Βυζαντίου της Κωνσταντινούπολης. Άσκησε το επάγγελμα του ζωγράφου και την περίοδο εκείνη τον γνώρισε ο πασάς της περιοχής και τον πήρε στο παλάτι του λοιπόν ως ζωγράφο και έτσι ο Άγιος πλέον
έμεινε εκεί. Περνώντας τα χρόνια, ο Άγιος ελεξοπίστησε, έγινε μουσουλμάνος. Κάποια στιγμή όμως κατάλαβε ότι δεν του άρεσε όλο αυτό που είχε γίνει και εκτός αυτού στην περιοχή επέστη μια μολυσματική ασθένεια, η πανούκλα, και έτσι θορυβήθηκε ο Άγιος, έβλεπε τους ανθρώπους οι οποίους σοριδών πέθαιναν και αποφάσισε πλέον να αφήσει την περιοχή, να αλλαξοπιστήσει και να γίνει χριστιανός. Δεν τα κατάφερε όμως. Οι Τούρκοι τον κυνηγούσαν. Με τη βοήθεια ενός φίλου του, ο οποίος ήταν ναύτης, του έδωσε, φόρεσε ρούχα ναυτικά και έτσι μπόρεσε, κατάφερε και έφυγε και πήγε στη Χίο. Εκεί γνώρισε τον πατέρα Μακάριο Νοταρά, εξομολογήθηκε, κοινώνησε και πλέον δεν έφτανε μόνο το ότι έγινε πλέον ξανά χριστιανός, ήθελε κάτι ακόμα περισσότερο. Πλέον ήθελε να μαρτυρήσει για τον Χριστό. Έτσι λοιπόν με τη βοήθεια του γέροντός του, του Ρώσου Μακαρίου, κατέφθασε εδώ στη Μυτιλήνη, γνωρίζοντας ότι υπάρχουν τα δικαστήρια των Τούρκων, λόγω του ότι είμαστε η Μυτιλήνη 400 χρόνια και η Ελλάδα γενικά. Εμείς απελευθερωθήκαμε εδώ το 1912. Κατέφθασε λοιπόν στη Μυτιλήνη, ήρθε εδώ, εμφανίστηκε μπροστά στα δικαστήρια των Τούρκων και πετάει το φέση που φορούσε και λέει: γεννήθηκα χριστιανός και θα πεθάνω χριστιανός. Είμαι ο Θεόδωρος. Έτσι λοιπόν ο Άγιος από εκεί και πέρα, στην αρχή νομίζανε ότι ήταν τρελός, αλλά μετά καταλάβαν ότι όντως μιλούσε σοβαρά και έτσι λοιπόν ξεκίνησαν τα μαρτύρια του Αγίου, τα οποία τα βλέπουμε εδώ ακριβώς. Πυρότουβλα στους κροτάφους. Αναφέρει ο συγγραφέας ότι λόγω του ότι ήταν τόσο καυτά τα πυρότουβλα, πετάχτηκαν οι βολβοί των ματιών απ' έξω. Μαστιγώματα στους κροτάφους, τα πυρότουβλα όπως είπαμε, μαστιγώματα στις πατούσες, τραβήξαν τη γλώσσα και μαστιγώναν και τη γλώσσα και το τελευταίο πια η αγχώνη, η οποία εκεί τον άφησαν 3 ημερόνυχτα. Teodor Bizantinul a ajuns să fie cinstit de localnici ca sfânt chiar din momentul martiriului său. Τον καιρό εκείνο, αν άφηνε έναν άνθρωπο ένα βράδυ στην κρεμάλα, τον έτρωγαν τα όρνια. 3 ημερόνυχτα λοιπόν έμεινε ο Άγιος και εκτός αυτού οι άνθρωποι της περιοχής και της Μυτιλήνης τον είχαν ήδη Άγιο. Τώρα λόγω των μαρτυρίων, λόγω το ότι ήταν τόσο θερμός χριστιανός, ήδη τον είχαν κηρύξει Άγιο η Μυτιλήνη. 3 ημερόνυχτα λοιπόν έμενε στην κρεμάλα ο Άγιος. Οι νέοι της ηλικίας του, σε ηλικία 21 ετών, πήραν άδεια από τον Πασά, ώστε να τον κατεβάσουν από την κρεμάλα και να πάνε να τον θάψουν. Έτσι λοιπόν πέρασαν με πομπή. Κρεμάστηκε ακριβώς στο φρούριο, στην επάνω σκάλα, και με πομπή πέρασαν και από εδώ μπροστά και τον πήγαν στην Παναγία τη Χρυσομαλούσα. Εκεί λοιπόν υπάρχει ακόμα ο τάφος του Αγίου, μέχρι και σήμερα, και η καντήλα η οποία υπάρχει πάνω στον τάφο είναι του αδερφού του, του Επισκόπου Ανδρονοπόλεως Γρηγορίου. Έτσι λοιπόν τον άφησαν εκεί για 3 χρόνια. În scurt timp, Sfântul Teodor se bucura de o mare cinste din partea locuitorilor orașului. Din acest motiv, ocupația turcească a insulei încerca să distrugă orice urmă despre el. Așa se face că sfintele sale moaște au ajuns, după un timp, în catedrala mitropolitană. Οι Τούρκοι ήθελαν να τον εμφανίσουν, να μην μείνει τίποτα. Έτσι λοιπόν, μετά από 3 χρόνια, εφόσον έγινε και η ανακομιδή των λειψάνων του Αγίου, από σπίτι σε σπίτι, από σήμερα τον είχα εγώ, αύριο τον είχε κάποιος άλλος. Έτσι λοιπόν κατέφτασε εδώ ακριβώς στο ναό και τον έκρυψαν ακριβώς μέχρι το 1795. Ήταν τάφος Μητροπολιτών αυτό και το σημείο. Από το 1795 και μετά έγινε ο τάφος του Αγίου Θεοδόρου και για 30 χρόνια. Also
În anul 1832, orașul Mitiline s-a confruntat cu o ciumă teribilă. Fusese părăsit aproape în totalitate, mai puțin de cei bolnavi. Scăparea a venit din partea Sfântului Teodor, care i s-a arătat în vis πρωτοσύγγελului Καλινίκ. Η Μυτιλήνη κάποια στιγμή επέστρεψε μια μολυσματική ασθένεια την Πανούκλα και εδώ λοιπόν και έτσι εμφανίστηκε ο Άγιος την πρώτη Κυριακή των Νηστείων στον Πρωτοσύγγελο και τον αναφέρει ότι είμαι Άγιος Θεόδωρος και αν θέλετε να σωθείτε βγάλτε με από την κρύπτη, κάντε αγρυπνία και βγάλετε το σκήνομά μου απ' έξω για λιτάνευση. Δεν το έδωσε λοιπόν ο Πρωτοσύγγελος, δεν έδωσε τότε τόσο πολύ σημασία. Ξαναεμφανίζεται λοιπόν δεύτερη φορά, αλλά και πάλι δεν του έδωσε σημασία. Την τρίτη φορά λοιπόν εμφανίζεται με πιο έντονο ύφος και έτσι λοιπόν βγαίνει από την κρύπτη ο Άγιος, γίνεται η αγρυπνία, γίνεται η λιτάνευση μετά και αναφέρει ο συγγραφέας ότι με το που βγήκα το λείψανο απ' έξω στον δρόμο έγινε καλά, γιατί ακόμα και με την ομιλία κολλούσαν οι άνθρωποι και πέθαιναν. Έτσι λοιπόν είναι ο Άγιος του νησιού μας, είναι νεομάρτυρας, γιατί όπως είπαμε νέος λόγω του ότι ήταν νεαρός στην ηλικία, 21 ετών, και είναι ο Άγιος των νέων, είναι ο Άγιος του νησιού, ο Άγιος των νέων ανθρώπων, ο προστάτης μας και ο φύλακάς μας. Έχει κάνει πάρα πολλά θαύματα ο Άγιος. Το μεγαλύτερο θαύμα είναι το ότι μας έσωσε από την Πανούκλα. De persoana Sfântului Teodor se leagă o mulțime de alte minuni. Sute de credincioși trec zilnic pragul catedralei și vin să îi ceară ajutorul, iar el nu întârzie să le ofere răspuns la rugăciune. Din acest motiv, Teodor, mucenicul lui Hristos, a devenit ocrotitorul insulei. Οι ντόπιοι Μυτιληνοί ότι έβλεπαν έναν ακέφαλο άνθρωπο επί του Κορκρατίας, δεν ρίχνει τις βόμβες που έριχναν οι Τούρκοι στη θάλασσα. Και όχι μόνο. Επίσης ένα θαύμα που έκανε μια κυρία η οποία δεν είχε δέρμα, γεννήθηκε χωρίς δέρμα. Εμφανίστηκε λοιπόν και της λέει: έλα να με συναντήσεις, είμαι ο Άγιος Θεόδωρος, έλα στη Μυτιλήνη και θα αποκτήσεις δέρμα. Έτσι λοιπόν ήρθε η κυρία εδώ και με το που μπαίνει μέσα απέκτησε δέρμα. Πάρα πολλά θαύματα καθημερινά. Είναι ολοζώντανος ο Άγιος και επίσης αναφέρει και ο πρώτος Ιάκωβος, ο Αποδειραχή, ότι είναι δασίτριχος ο Άγιος, ότι έχει τρίχες στο στέρνο του. Εκτός αυτού, αν θα δείτε εδώ στο τζαμάκι που φαίνεται, θα δούμε τα νύχια του Αγίου και εκτός αυτού θα δούμε και το δέρμα του, γιατί είναι άφθαρτος, είναι ολόσωμος Άγιος. Βέβαια, η κάρα του Αγίου έχει αποκοπεί από το υπόλοιπο σώμα, λόγω του ότι τον είχαν 3 μερόνυχτα στην κρεμάλα και εκτός αυτού, όταν έγινε η ανακομιδή των λειψάνων, όταν τον βγάλανε από τον τάφο, εκεί αποκόπηκε και το έχουμε ξεχωριστά πλέον. Catedrala mitropolitană din Mitiline impresionează prin arhitectură și prin istoria ei, însă este doar unul dintre multele lăcașuri sfinte care pot fi vizitate în insulă. Dacă v-am stârnit curiozitatea, rămâneți alături de noi pentru a descoperi împreună și alte locuri de pelerinaj în Lesbos.